Σήμερα θα σας δείξω πώς θα φτιάξετε πεντανόστιμες τυροκροκέτες με μόνο 2 υλικά. Τα παιδάκια σας, φυσικά και εσείς, θα τις λατρέψετε. Πάμε να ξεκινήσουμε. Θα χρειαστώ 2 μπολάκια, 3 αυγά και 500 γραμμάρια γκούντα ή 5 κούπες στο 250 ml. Θα χωρίσω πρώτα τους κρόκους από τα σπράδια. Και τώρα αυτό που θα κάνω είναι να ρίξω τα σπράδια μέσα στο τυρί. Φυσικά τους κρόκους μπορείτε να τους χρησιμοποιήσετε σε μια κρέμα ζαχαροπλαστικής. Στην αρχή θα ανακατέψω με ένα κουτάλι πάρα πολύ καλά. Εφόσον το ασπράδι έχει πάει σε όλο το τυρί και έχει ανακατευτεί πάρα πολύ καλά, τώρα αυτό που θα κάνω είναι να ζυμώσω με τα χέρια. Σε μια ζυγαριά θα μετρήσω 20 γραμμάρια το κάθε μπαλάκι. Έτοιμο το δεύτερο μπαλάκι και θα συνεχίσω και με τα υπόλοιπα. Σε ένα κατσαρολάκι έχω βάλει μπόλικο ηλιέλαιο. Δοκιμάζω με μια δοντογλυφίδα να δω το λάδι αν έχει κάψει. Οπότε σιγά σιγά πάμε να τηγανίσουμε τις τυροκροκέτες. Μέχρι 7 τυροκροκέτες είναι μια χαρά για να μπορούμε να τις ελέγξουμε κιόλας. Θα περιμένουμε να σηκωθούν λίγο στην επιφάνεια. Αν δείτε ότι οι τυροκροκέτες σας έχουν κολλήσει κάτω στον πάτο, βοηθήστε τις με την τρυπητή κουτάλα να ξεκολλήσουν και να σηκωθούν στην επιφάνεια. Και ανακατεύουμε όλη την ώρα μέχρι να έχουμε ένα πολύ ωραίο χρυσαφί χρώμα. Η πρώτη παρτίδα είναι έτοιμη. Μην ξεχνάτε φίλοι μου να πάτε κάτω από το βίντεο να πατήσετε ένα like, γιατί έτσι με βοηθάτε να συνεχίσω. Κοιτάξτε πόσο τέλειες και χρυσαφένιες είναι. Πρέπει να τις δοκιμάσετε. Για να δούμε και μία από μέσα πώς είναι. Κοιτάξτε. Έτσι. Πραγματικά είναι εκπληκτικές. Φίλοι μου, αυτές οι τυροκροκέτες είναι πεντανόστιμες, αλλά θέλω να μου γράψετε κάτω στα σχόλια τυροκροκέτες ή κασεροκροκέτες. Πείτε μου κάτω στα σχόλια. Αυτή ήταν η συνταγή φίλοι μου για σήμερα. Ελπίζω να φτιάξετε αυτές τις τυροκροκέτες. Είναι πεντανόστιμες και εύκολες με μόνο 2 υλικά. Μην ξεχνάτε να κάνετε ένα like και μια κοινοποίηση στους φίλους σας, γιατί έτσι με βοηθάτε να συνεχίσω. Μέχρι το επόμενο βίντεο να περνάτε καλά. Γεια σας.